Λοιπόν, πρώτη φορά, παιδιά, στα Σκόπια. Μπήκα μέσα στην πόλη να δω πώς είναι. Είμαι εδώ στο εστιατόριο εδώ, με κοψίδια. Έχουν αεράνι, όπως έχω στη Κομωτινή, στην Ξάνθη. Βίντεο τσεβάπ, βίντεο τσεβάπ. Βίντεο τσεβάπ. The best. Restaurant Fontana. The best restaurant Fontana. Venice. Venice. Restaurant Venice. Yes. Venice Fontana. Okay, okay. Perfect. Κοιτάξτε πώς πήρες ο κουνταλάνια, ε. Πάρα πολλές πήρες κουνταλάνια. Πάρα πολλές πήρες. Παιδιά, και το μαγαζί δεν είναι ρημά. Είναι η τιμιότητα το μαγαζί, εντάξει, κοιτάξτε. Κατά την αρχή παίζει, όχι να πληρώσουμε, παίζει να μας δώσουν και λεφτά πίσω, άμα φάμε. Θα πούμε, παιδιά, φάγατε, ναι, πάρτε και 10 ευρώ που φάγατε τώρα. Εντάξει, μέσα στα χωριά δεν βλέπετε τα Σκόπια, αλλά εδώ πέρα είναι, εντάξει, εδώ είναι τίμιο το μαγαζί. Για τα δεδομένα, δηλαδή, είναι πάρα πολύ τίμιο. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στο καλύτερο μαγαζί του Σκοπίων. Κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα. Έχουμε παραγγείλει γεμιστό μοσχάρι. Γεμιστό μοσχάρι, κοιτάξτε εδώ πέρα. Γεμιστό μοσχάρι. Ψωμάκι το πυρκόγιο μέσα έχει τυρί. Και το ψήνει στο γκριλ. Να τα. Αυτά εδώ είναι. Μοσχάρι με τυρί. Τηγανιτή πατάτα χειροποίητη. Καυτερή πιπεριά. Λοιπόν, τα δωμάτια ξεκινάνε από 11 ευρώ. 11 ευρώ το δίκλινο. Μάγκες με 9,9 κριτική. Λοιπόν, Βενίς από το 1957. Τα σπάει γρήγορο ίντερνετ. Τζάμπα φαΐ. Κυρίλα. Μοσχάρι, κάργα. Γιατί είναι μουσουλμάνοι και φοβούνται πως έχει μέσα χοιρινό. Είναι το μαγαζί, παιδιά, είναι τάπα και έχει και delivery, όπως βλέπετε. Είναι πολύ καλό μαγαζί για τα δωμένα του Σκοπίου. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Και εγώ τώρα αυτή είναι η μερίδα μου. Βλέπετε μερίδες, μία δικιά μου και μία του Γιώργου. Με κόκκινο λάχανο, χειροποίητη πατάτα, πράσινο λάχανο. Πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Ψωμί χειροποίητο, μπύρες. Πάρα πολλές μπύρες. Είναι μαγαζάρα. Μάγκες είναι μαγαζάρα, εδώ και μιλάμε για αυτήν εδώ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, κοτοπουλάκι με τυρί, κοιτάξτε εδώ πέρα τι γίνεται. Με κοτοπουλάκι, μοσχαράκι, μοσχαράκι. Γεμάτο τυράκι. Και το ψωμί αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό το σέρβι και το ψωμί είναι φοβερό. Το ψωμί είναι αυτή τη στιγμή στα κάρβουνα. Είναι πάρα πολύ απαλό, πάρα πολύ μαλακό. Καμία σμίδια μας στην πίτα. Σαν που αυτό είναι πιο ώρα από πίτα. Πολύ πιο ώρα από πίτα, ε. Παιδιά, Σκόπια πρώτη φορά, το είπα και πριν. Πρώτη φορά και διαμονή. Περνάμε συνέχεια. Μια φορά, ρε παιδί μου, να μείνουμε. Και μείναμε σε ένα ξενοδοχείο, το Hotel Boulevard. Όχι, μείναμε, έχουμε κλείσει. Είναι μια πολύ καλή περιοχή εδώ πέρα. Δεδομένων των συνθηκών που επικρατούν στη χώρα που εμείς οι Έλληνες τους έχουμε, ας πούμε, για την πεταματού. Εδώ βλέπετε, ας πούμε, ένα σπίτι το οποίο είναι ιδιαίτερα αξιόλογο. Να σας το δείξω. Με την καραζόπορτά του, με το γκαζόν του κάτω, να μπει αυτοκίνητο μέσα. Πολύ ωραίο είναι. Σκεπούλα. Γενικά προσπαθούν να βοηθήσουν. Γενικά προσπαθούν να μιλήσουν αγγλικά. Γενικά προσπαθούν να μας καλωσορίσουν. Ίσως επειδή, ξέρω εγώ, υπάρχει όλη αυτή η έχθρα και θέλουν να αποδείξουν ότι δεν είναι αυτό που νομίζουμε. Αισθάνομαι, ας πούμε, σαν να είμαι στην Τουρκία, προσπαθούν οι Τούρκοι να φερθούν καλά. Τώρα εδώ πέρα βλέπετε κάποιες παλιές προκατοικίες. Ναι, μεν καλή περιοχή. Δεν υπάρχουν πρασιές για να βάζεις αυτοκίνητα. Αλλά εντάξει, οι πολυκατοικίες παιδιά είναι παλιές. Βέβαια δεν είναι κομμουνιστικά πολυθώματα την εποχή Στίντο. Είναι κάτι πιο καινούριο. Γενικά εδώ είναι μια ήσυχη περιοχή. Δεν έχουν μοτοσυκλέτες, δεν είναι έτσι μοτοσυκλέτες όπως είναι στους Βόσνιους. Βέβαια δείτε και στους Σέρβους. Τους κοιτάνε λες και είναι Space Alien. Έχουν αυτό το σύνδρομο του Αλβανού, δηλαδή αν έχω αυτοκίνητο γρήγορο μέσα στην πόλη πρέπει να πάω τέρμα γιατί είμαι ο γαμιάς της γειτονιάς. Δεν το λέω τώρα για να πράξει που θέλω να γιατί δεν ξέρετε ότι του συμπαθώ. Αλλά υπάρχει αυτό η μαγιά κλανιά και κόρο φινιστρίνη. Το συναντά και μέσα στην Αλβανία. Όσοι οδηγούν αυτοκίνητα, οδηγούν μέσα πολύ γρήγορα. Τα κάνουν σφίνε. Υπάρχει αυτή η εσμικουλτούρα. Βλέπει κάτι περίεργε φάτσε.
Γενικά όμως δεν είναι τα πράγματα τόσο επικίνδυνα. Τι να σας πω τώρα, δεν ξέρω. Είναι και κάτι έτσι με λάμψη, κάτι παράξενο, κάτι να σας πω τι ακριβώς και τι και πώς. Εντάξει, τιμές είναι απίστευτες. Τώρα θα μου πεις τι μας το λες, θα κάνουμε διακοπές στα Σκόπια. Κοίτα να βρεις τώρα, μέσα από Αθήνα, από Πελοπόννησο, από Κρήτη, θα σας πας στη Βαρδομή για να βγεις Βαλκάνια, Βόρεια Ευρώπη. Είναι safe. Από να πας ένα κολοχώρι που είναι στη μέση του πουθενά, είναι τιμή ας πούμε, να σταματήσεις Σκόπια γιατί είναι πρωτεύουσα. Όλοι και κάτι θα δεις. Και κανένα μπαρ θα έχει, κανένα κλαμπ θα έχει, κάτι θα έχει. Ας πούμε εδώ πέρα περπατάει ένα ζευγαράκι το οποίο είναι, οι άνθρωποι είναι normal, δεν είναι ας πούμε μάωμα, ρακοτάγκι. Έχει και normal ανθρώπους, δεν μπορώ να πω ότι είναι τόσο τραγικά. Ψιλοσέφ φαίνεται. Τι να σου κάνουνε, πας ελπώς, αυτά.